Χαίρετε. Θα σας δείξω τώρα μια δυναμική μελέτη ενός ψαλιδιού από άστρα καταστάρι που έχω σχεδιάσει εδώ πέρα στο SolidWorks. Το ψαλίδι είναι αυτό και σχεδιάστηκε και αυτό με τον τρόπο φωτογραφιών, γιατί η γεωμετρία του το επέτρεπε. Όπως βλέπετε, πήρα τις καμπύλες και τις γεωμετρίες για να το σχεδιάσω ακριβώς όπως έχει, με κανονική κλίμακα. Και αφού σχεδιάστηκε, τώρα μπορεί να μπει στο ANSYS Workbench. Παίρνουμε τη δυναμική μελέτη και τη σέρνουμε για να δημιουργήσουμε μια μελέτη. Βάζουμε τη γεωμετρία μας. Διαλέγουμε τις μονάδες μας και πατάμε Generate. Αφού έχει εισαχθεί στο ANSYS το κομμάτι μας, βλέπουμε και τα επιμέρους τμήματά του, είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε στο στήσιμο του μοντέλου μας. Βλέπουμε το κύριο παράθυρο και θα στήσουμε δύο αναρτήσεις εδώ ακριβώς που εδράζονται και οι κανονικές στο κανονικό ψαλίδι. Για να βάλουμε αναρτήσεις πάμε στο Connections, δεξί κλικ, Insert, Spring. Μας ανοίγει το παράθυρο, μας ζητάει στιβαρότητα και απόδυση. Θα βάλω κάποια τυχαία νούμερα. Εδώ, στο Scope, μας λέει άμα το αμορτεσέρ θα πιάνει σε σώμα με σώμα, δηλαδή άμα είχαμε κάποιο άλλο σώμα θα το αφήναμε έτσι, αλλά επειδή δεν έχουμε άλλο σώμα, θα βάλουμε σώμα με έδαφος, με ένα σταθερό σημείο, τέλος πάντων. Το reference είναι η αναφορά, δηλαδή το σταθερό σημείο. Και mobile είναι το κινητό. Για γεωμετρία που θα πιάνει το μέρος του αμορτεσέρ που θα είναι στο κινητό κομμάτι, είναι αυτή. Όπως βλέπουμε, έχει μπει ένα αμορτεσέρ με το κάτω του μέρος να είναι εκεί που θέλουμε. Το πάνω του μέρος όμως πρέπει να το προσδιορίσουμε ώστε να είναι στο σωστό σημείο. Με βάση αυτό το σημείο που έχουμε τις συντεταγμένες του, θα στήσουμε και το άλλο. Το Z είναι ίδιο ακριβώς, γιατί θέλουμε να είναι στην ίδια ευθεία. Το ψ θέλουμε να είναι 20 εκατοστά από εκεί που είναι 0,2 μακρύ, και το χ του θα το βάζαμε ίδιο άμα θέλαμε να είναι κάθετο το αμορτεσέρ, αλλά επειδή δεν θέλουμε να είναι κάθετο και θέλουμε να είναι λίγο πιο προς τα μπροστά, από 0,37 το κάνουμε 0,31. Όπως βλέπετε, το αμορτεσέρ είναι έτοιμο στη θέση του. Θα κάνουμε το ίδιο και για αυτήν τη μεριά. Το νι στο αμορτεσέρ δίπλα, το check, μας λέει ότι όλα έχουν ρυθμιστεί. Θα βάλω ακόμα ένα αμορτεσέρ. Απλά θα τα κάνω λίγο πιο γρήγορα τώρα.
όπως βλέπουμε, τα δύο αμορτεσέρ είναι έτοιμα στη θέση τους. Τώρα θα πρέπει να βάλουμε και το σημείο στήριξης του ψαλιδιού, το οποίο βρίσκεται εδώ. Δεν θα το κάνουμε με σταθερή γεωμετρία όπως το προηγούμενο παράδειγμα, αλλά θα βάλουμε το cylindrical support, το οποίο είναι κυκλική στήριξη. Διαλέγουμε τις γεωμετρίες πρώτα απ' όλα. Και εδώ μας λέει radial, axial και tangential. Οπουδήποτε κολλάμε ή οτιδήποτε δυσκολευόμαστε στο ANSYS, πάμε help και mechanical help. Και μας ανοίγει το αρχείο, ας το πω έτσι, το εγχειρίδιο λειτουργίας του ANSYS. Μπορούμε να πάμε στο search, να γράψουμε cylindrical support, το οποίο και μας ενδιαφέρει, και να κάνουμε μια αναζήτηση. Εδώ υπάρχει ένα άρθρο που μας λέει για το συγκεκριμένο στοιχείο στο ANSYS. Μας λέει ότι το radial είναι οι μπλε δυνάμεις. Εμείς, επειδή θέλουμε μόνο περιστροφή, μας ενδιαφέρει το tangential, αλλά όχι fixed, όχι δηλαδή σταθερό, μας ενδιαφέρει να είναι ελεύθερο. Άρα μπορεί μόνο να περιστραφεί γύρω από τον άξονα του κυλίνδρου. Το νι μας λέει ότι είναι πάλι όλα καλά. Σε αυτήν εδώ πέρα την περιοχή, εδώ, κανονικά υπάρχει το συνεμπλοκ. Γι' αυτό θα βάλουμε ένα ελαστικό support. Και για πρόσωπα, για γεωμετρίες δηλαδή, θα επιλέξω τις αντίστοιχες. Τέσσερις γεωμετρίες, άρα είμαστε καλά. Και θα βάλω και μία στιβαρότητα μικρή. Τώρα το μόνο που μας μένει είναι να βάλουμε τις δυνάμεις μας και να τρέξουμε το μοντέλο μας. Επειδή μιλάμε για δυναμική μελέτη, βλέπουμε ότι εδώ πέρα στο Analysis Settings μας έχει ερωτηματικό. Θα πρέπει να βάλουμε τα στάδια του χρόνου στα οποία θα γίνεται οτιδήποτε. Εγώ, επειδή θέλω μία δύναμη να του βάλω και ύστερα να το αφήσω και να δω πώς θα ηρεμήσει λόγω της απόσβεσης και πώς θα συμπεριφερθεί λόγω της ανάρτησης, στην ουσία είναι σαν να πέφτω σε μία λακκούβα τη μία στιγμή και την άλλη να μην ασκείται καμία δύναμη και να αφήνω ελεύθερα να ταραντωθεί. Για να το επιτύχω αυτό, για να το προσομοιώσω αυτό, θα πρέπει να έχω τρία στάδια. Βλέπουμε 1, 2, 3. Στο πρώτο στάδιο θα τα βάλουμε όλα ένα. Στο δεύτερο στάδιο και στο τρίτο στάδιο. Αυτά τα βάζω ένα, είναι το πόσο αναλυτικά θα γίνει η μελέτη, δηλαδή ανά ένα δευτερόλεπτο, για να λυθεί πιο γρήγορα το μοντέλο μας. Άμα θέλουμε περισσότερη ακρίβεια, μπορούμε απλά αυτό να το βάλουμε σε πιο μικρή κλίμακα. Γενικά οτιδήποτε είναι ερωτηματικό και αυτά, βλέπουμε που είναι το λάθος από το άμα θα είναι κίτρινο κάποιο κελί. Και να είναι κίτρινο αυτό μου λέει ότι πρέπει να συμπληρώσω κάτι εδώ. Τώρα μπορούμε να πάμε να βάλουμε τις δυνάμεις μας. Σε αυτή την περίπτωση θα βάλω δύναμη, γιατί θέλω να είναι σημειακή, εκεί που πατάει στην ουσία ο πύρος που δέχεται τη δύναμη από τη ζάντα. Σαν γεωμετρίες
θα επιλέξω τις 4 περιοχές εδώ πέρα. Είναι και αυτές που εδράζεται ο πύρος, που ακουμπάει δηλαδή. 4. Πάλι θα το προσδιορίσω κατά άξονες. Με ενδιαφέρει στην ουσία ο άξονας ψ, ο ψ άξονας, και θέλω δηλαδή θετική δύναμη. Επειδή ας πούμε ότι θα βάλουμε 1000 νιούτον συνολική δύναμη και έχω δια 4, πάει 250 νιούτον σε κάθε επιφάνεια. Άρα εγώ θέλω μόνο στον ψ να δώσω 250 τη στιγμή 1 δευτερόλεπτο. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι μα το έβαλε 250 όλα και βλέπουμε τη γραφική παράσταση να είναι η ίσια, δηλαδή και στα 3 δευτερόλεπτα θα ασκείται μια δύναμη 250 νιούτον. Παρέλειψα εδώ πέρα στο τρίτο κομμάτι να τελειώνει στα 12 δευτερόλεπτα, έτσι ώστε να το αφήσουμε να ηρεμήσει για να μπορέσουμε να το παρακολουθήσουμε. Δηλαδή η προσομοίωσή μας να τελειώνει στα 12 δευτερόλεπτα. Άρα εδώ πέρα εγώ θέλω να ξεκινάει από τα 0, να πάει 250 και μετά να μηδενίζεται η δύναμη. Δηλαδή ξεκινάει η μελέτη, ασκείται μια δύναμη, στο 1 δευτερόλεπτο έχει πιάσει τα 250 και στο δεύτερο δευτερόλεπτο έχει πιάσει τα 0. Ανεβαίνει και κατεβαίνει γραμμικά και ύστερα είναι 0 για όλο το υπόλοιπο της προσομοίωσης, έτσι ώστε να μπορέσουμε να το αφήσουμε να ηρεμήσει και να τα δοθεί και να το παρακολουθήσουμε. Το μοντέλο μας πρέπει να γίνει mesh πριν τρέξει. Πατάμε το αυτοματοποιημένο mesh και αφού έχει τελειώσει είμαστε έτοιμοι να τρέξουμε το μοντέλο μας. Επειδή μιλάμε για δυναμική μελέτη και λύνει πολλές περιπτώσεις για κάθε δευτερόλεπτο ξεχωριστά, θα αργήσει αρκετά. Όταν με το καλό τελειώσει, έχει λυθεί, πάμε Solution, Insert, Stress, von Mises. Και το ίδιο κάνουμε και για να δούμε και τη συνολική παραμόρφωση. Κάνουμε Evaluate τα results για να μας τα δείξει. Πρώτα, στο von Mises βλέπουμε ότι δεν έχει πουθενά τάσεις, πράγμα που οφείλεται στην παραμόρφωση. Όταν μια δοκός παραμορφώνεται, σε αυτήν δεν αναπτύσσεται καμία τάση. Το ίδιο γίνεται και εδώ πέρα. Ας πάμε τώρα στην παραμόρφωση. Βλέπουμε ότι εδώ πέρα αυτά τα σημεία έχουν υποστεί τη μεγαλύτερη παραμόρφωση λόγω της μεγαλύτερης ακτίνας και όσο πάει μικραίνει. Αυτό που βλέπουμε τώρα εδώ είναι σε κλίμακα 1, στην κανονική δηλαδή, ό,τι ήταν να γίνει. Ας πάμε στο αυτόματο, αυτό που ορίζει το ANSYS καταλληλότερο. Θα βάλω το βιντεάκι στα 10 δευτερόλεπτα με 20 frames και να δούμε πώς κουνιέται. Θα το παίξει στην αρχή μία αργά, γιατί το φορτώνει, και τώρα θα το παίξει μία κανονικά. Βλέπουμε ότι χτυπιέται στην ουσία από τη λακκούβα και κατεβαίνει και συνεχίζει να ταλαντώνεται μέχρι κάποια στιγμή να αποσβέσει. Επίτηδες έβαλα 500 απόσβεση για να δούμε αυτή την ταλάντωση. Όσο μεγαλώνει εκείνο το νούμερο, τόσο πιο λίγο ταλαντώνεται και σταματάει το ψαλίδι. Αυτό ήτανε και με το ψαλίδι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.